και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Που σιωπήσω του βοάν τρανότατα τα μεγαλεία τα σα, η μηγαρσή κόρη πάντοτε προείστασο υπέρ μου πρεσβεύουσα, το Υιό και Θεό σου, της έκτος σου του με κλειδωνός και δεινών κινδύνων ερίσατο. Οδή τρίτη. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, απορρίσας εκ πάντων οδυνηρός κράζωση, πρόθασον θερμής, προστασία και συνβοήθειαν. Δώσμη το δούλο σου, το ταπεινό και αθλίο, το την συναντήληψην επιζητούντι θερμό. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εθαυμάστος ασόντος γίνε πέμη δέσποινα, τα ευεργεσία σου κόρη και τα ελέη σου, όθεν δοξάζωσε και ανυμνώ και γερέρο, την πόλην και άμετρον κηδαιμονίαν σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, καταιγείς με χυμάζει των συμφορών δέσποινα και των λυπηρών τρικυμίε καταποντίζουσιν, αλλά προφάσασα χειραμίδος βοηθείας, η θερμή αντίληψης και προστασία μου. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αληθή Θεοτόκον ομολογώ δεσποινα, σε την του θανάτου το κράτος εξαφανίσασαν, ως γαρφισίζος εκ των δεσμών του άδου, προς ζωήν ανοίγαγες εις γην μερέψαντα. Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες μετά Θεόνισε καταφεύγομεν, ως άρρηκτον τείχος και προστασία. Επίβλεψον εν ευμενία πανύμνητε Θεοτόκε, επί την έμειν χαλεπίν του σώματος κακοσύν, και ίασε τη ψυχή μου το άλγο. Ο ιερεύς μνημονεύει. Πρεσβεία θερμή και τείχος απροσμάχητον, ελέους πηγή του κόσμου καταφύγιον, εκτενώς βόμενσι Θεότο και δέσποινα πρόφθασον, και κινδύνων λύτρωσε ημάς, ημώνη ταχαίως προστατεύουσα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, και που λοιπόν άλλην ευρύσω αντίληψην, που προσφύγω
δε και σωθήσω με την αθερμήν έξω βοηθών ύψεση του βίου και ζάλεση μικρονούμενος εις θεμόνιν ελπίζω και θάρω και καυχόμαι και προστρέχω τη σκέπη σου σώσον με. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς των ποταμών των γλυκερών του ελέου σου των πλουσίες. Δωρές δροσίσαντα την Παναθίαν και ταπεινήν Παναγνε ψυχήν μου των συμφορών και των θλίψεων καμίνο φλογιστήσαν μεγαλύνο κηρύττω και προστρέχω τη σκέπη σου σώσον με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σε την αγνήν, σε την παρθένον και άσπυλον, μονήν φέρω τείχος απροσμάχητον καταφύγην σκέπην κρατέαν, όπλων σωτηρίας μη με παρήδεις των άσωτων, ελπίς απελπισμένων, ασθένων συμμαχία, λιβωμένων χαρά και αντίληψης. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, πως εξυπήν σου καταξίαν δεινήσομαι, τους αμέτρους ικτήρμους οδέσποινάτους την εμήν, πάντοτε ψυχήν δίνος πυρουμένη, ως είδωρ περιδροσίσαντας, αλλό της εις προνοίας και της ευεργεσίας, εις αυτόν ως αυτός παραπήλαψα. Οδή πέμπτη. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευχαρίστως βόση, χαίρε Μήτρο Παρθένε, χαίρε Θεόνυμφε, χαίρε Θεία Σκέπη, χαίρε όπλων και τείχος απόρθητον, χαίρε προστασία και βόηθε και σωτηρία των εις προστρεχόντων εκ πίστεως. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ημισούντες με μάτιν, βέλεμνα και ξύφη και λάκων υφτρέπισαν και επιζητούσι το Παναθλίον σώμας παράξεμου και καταβιβάσε προς γην αγνή επιζητούσιν, αλεκ τούτου προφθάσας ασώσον με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, από πάσης ανάγκης ύψεως και νόσου και βλάβης με λύτρωσε, και της η δυνάμει εν τη σκέπη σου φύλαξον άτρωτον, εκ παντός κινδύνου και εξ εχθρών των πολεμούντων και μισούντων με κόρη πανήμνητε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, της ειδώρων προσάξω
της ευχαριστίας ανθών περαπήλαυσαν των δωρημάτων και της εις αμετρήτου Χριστότητος τίγαρον δοξάζω υμνολογώ και μεγαλύνω σου την άφατον πρόν με συμπάθεια. Οδή έκκληση. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ταν έφη των λυπηρών εκάλυψαν, την αθλίαν μου ψυχήν και καρδίαν, και σκοτασμόν εμπιούσιμη κόρη, άρη γέννησα σαφώς το απρόσιτον, απέλασον ταύτα μακράν, τη έμπνευση της Θείας πρεσβείας σου. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, παράκλησιν εν τες θλίψεσιν είδα, και των όσων ιατρών σε γινώσκω, και παντελή συντρίμων του θανάτου, και ποτάμων της ζωής ανεξάντλητον, και πάντων των εν συμφορές, ταχύνην και οξίαν αντίληψη. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο κρύπτος σου των βυθών του ελέους, και την βρύσιν των απείρων θαυμάτων, και την πηγήν την αέναον όντως, της προς εμέ συμπαθία σου δέσποινα, αλλά πασιν ομολογώ, και εγώ και κηρύττω και φθέγγομαι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκύκλωσαν του βίου μεζάλε, ως περμέλησε Κύριον Παρθένα, και την εμήν κατάσχουσε καρδίαν, κατά την τρώσκουση βέλη των θλίψεων, αλεύρι μη σε βοηθών, και διώκτην και δίστην πανάχραντε. Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες με τα Θεόν εισαι καταφεύγουμε, ως άρρηκτον τείχος και προστασία.